Ξηροστομία είναι η αίσθηση ξηρότητας στο στόμα και στο λαιμό λόγω μειωμένης παραγωγής σάλιου. Συνήθιη αίτια αποτελούν η γύρανση, διάφορα φάρμακα, ασθένειες, θεραπείες, η αιμινόπαυση και το κάπνισμα. Εκτός από την αίσθηση ξηρότητας, ο ασθενής εμφανίζει εξασθένηση της γεύσης, δυσάρεστη αναπνοή, δυσκολία στη μάσηση, την κατάποση και την πέψη, δυσκολία στην ομιλία, σκασμένα χείλη, στοματικά ειδήματα, τεριδόνα, περιοδοντικά προβλήματα, στοματικά έλκη και μικητιάσεις. Ο πιο σίγουρος τρόπος αντιμετώπισης της ξηροστομίας είναι να θεραπευτεί η αιτία που την προκαλεί. Εάν οφείλεται σε φάρμακα, ο θεράπων ιατρός ενδεχομένως μπορεί είτε να τα αλλάξει είτε να τροποποιήσει τη δοσολογία τους. Εάν οφείλεται σε δυσλειτουργία των σιελογόνων αδένων, μπορεί να χορηγηθεί κάποιο φάρμακο που βελτιώνει τη λειτουργία τους. Εάν δεν είναι εφικτό να εξουδετερωθεί η αιτία, μπορεί να αποκατασταθεί σε κάποιο βαθμό η υγρασία στο στόμα με διάφορους τρόπους, όπως χρήση υποκατάστατων σάλιου και προϊόντων που αυξάνουν την παραγωγή του, τσίχλες ή σκληρές καραμέλες, κατανάλωση βοτάνων ή άλλων φυσικών προϊόντων, σπιτικό στοματικό διάλειμμα από μιλόξιδο, συχνή λήψη νερού και χυμών, λήψη βιταμινών, συμπλήρωμα ψευδαργύρου και σιδήρου, αποφυγή καπνίσματος, καφέ και αλκοόλ, κατανάλωση τροφών που διεγείρουν την παραγωγή σάλιου, αποφυγή πολύ αλμυρών και πικάντικων τροφών, επιμελής στοματική υγιεινή, περιορισμένη χρήση αντιհισταμινικών και αποσυμφορητικών, εισπνοή μέσω της μύτης, υγραντήρας ατμόσφαιρας.